Το περίπου όσο το βλέπεις αυτό θα σηκωθώ γύρω στα 15 εκατοστά, θα ρίξουμε πρώτα ένα μπετό μορφής γύρω στα 10-12 εκατοστά. Άρχισε να γράφει πάλι αυτό το άγχος στόχο. Γύρω στα 10-12-14 εκατοστά περίπου, φυσικά με την ηλεκτροσκούπα θα σκουπιστεί όλο, θα περαστεί χέρι υγρή ρητίνη, όλο, και μετά θα πέσει το μπετό μορφής γύρω στα 10-12 εκατοστά και μετά θα πέσει το άλλο το τσιμέντο, το οποίο θα είναι με τις κλίσεις του, γιατί εδώ πέρα θα γίνει ένα χωνευτό καζανάκι, έπιπλο χωνευτό γύρω στο 1 μέτρο κάτι, εδώ θα γίνει μια ντουζιέρα χτιστή, εδώ θα μπει μια καμπίνα, έχουμε δουλειές, εδώ θα μπει το σώμα του καλοριφέρ. Έχει δουλειά, εδώ είναι οι παροχές του καλοριφέρ, έρχονται από μέσα χαλκοσωλήνα Φ22, θα εξεντρυπήσω, θα πάω μέσα και την ένωσή μου θα την κάνω από εκεί μεριά. Αυτά εδώ θα σηκωθούν με ήτον, με τούβλο περλίτη μάλλον, θα βγουν. Εδώ είναι η 25άρα μου η σωλήνα, με aqua therm όλα τα εξαρτήματα. Αναμονή για πετσετοκρεμάστρα πίσω από την πόρτα 50 επί δεν ξέρω πόσο. Έτσι, εδώ με έχει κάνει και ένα σχεδιάκι η φίλη μου η Ρούλα. Εδώ συνεχίζω, θα μπω μέσα σε ένα σώμα που έχει εδώ πέρα. Συνεχίζω με 25άρα, έρχομαι εδώ πέρα. Δίνω στην πετσετοκρεμάστρα μου εδώ την 60άρα επί τέρα. Και εδώ πέρα έκανα ένα μίνι... Πάλι λίγο την κουρελού. Ναι, έκανα μία μίνι ενδοδαπέδια, ντεμέκ. Έρχεται από εδώ η σωλήνα μου, το ζεστό. Κάνω ένα ζυγζακωτάκι εδώ πέρα. Έχω υπολογίσει που θα μου είναι το επιπλάκι μου. Έχω υπολογίσει που θα είναι το πλυντήριο, το σώστο όταν θα μπαίνω. Απλά να μην είναι παγωμένο το πλακάκι μου, έτσι και λιώσει η πιπυρό όταν περνάει από μέσα ζεστό νερό, ίσα ίσα λες ότι α, ζεσταίνει. Έτσι, έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο εσύ μάστορα? Όχι μάστορα. Πώς δεν έχεις να πεις τίποτα γάμο τον πελάω και σένα? Τι να προσθέσω, δεν χρειάζεται να προσθέσω. Πες κάτι, πες τι καλός μάστορας που είσαι, ρώτα με για το βάσανο. Γιατί είσαι... Ένα βάσανο έχεις. Ένα βάσανο. Αυτό, ένα βάσανο έχω, που άμα το λύσω και αυτό το βάσανο, μετά πάρτε με, κάντε με ό,τι θέλετε. Αυτά τα λίγα, είμαι ανοιχτός και σε κριτική και σε προτάσεις. Φυσικά και δεν τα γνωρίζω όλα, όταν με ρωτάει κάποιος στην ουσία δεν γνωρίζω τίποτα. Εσύ σαν νέο παιδί γνωρίζεις πολύ περισσότερα, απλά όπως έχουμε πει και όταν πίναμε την πύρα μας, σου λείπει αυτή η εμπειρία. Και ένα άλλο θέμα που έχετε εσείς οι νεότεροι και το βλέπω και εγώ μετά από χρόνια είναι ότι ο πελάτης δεν σε παίρνει και τόσο στα σοβαρά όταν είσαι σε νεαρή ηλικία. Όχι ότι είσαι μικρό γαϊδούρι εσύ, αλλά... Πάντως χάρηκα πάρα τα πολύ. Τα σκουλαρίκια αυτά είναι, νομίζω. Ε? Τα σκουλαρίκια αυτά είναι. Τα σκουλαρίκια αυτά είναι. Βγάλε τα γάμα του πελάς. Τι, τατουάζ έχεις? Έχεις και τατουάζ? Δεν φαίνεται όμως. Εντάξει, άμα δεν έχει. Βέβαια αυτό δεν είναι κακό. Όλοι... Τώρα, ό,τι και να κάνεις στη ζωή σου, κάθε μέρα μαθαίνεις και κάτι διαφορετικό. Μπράβο. Πόσο μάλλον όταν είσαι στην οικοδομή. Είναι χαμένη μέρα αν δεν έχεις μάθει κάτι. Έτσι. Οτιδήποτε. Έτσι, το οτιδήποτε. Αυτά τα λίγα προς το παρόν. Θα συμμαζέψουμε τώρα, ήρθες να με βοηθήσεις κιόλας γιατί έχω και τη μέση μου. Δεν μπορώ να κάνω, με συγχωρείτε, μη πατάς ακόμα. Έχω και τη μέση μου, πλάκα κάνω, ήμουν ακριωμένος στις... Μη ρε το πατάς, πατάω, με αγχώνεις όταν σε πλησιάζεις το κουμπί. Δυστυχώς τις προηγούμενες μέρες δεν τράβηξα βίντεο, γιατί ήμουν και λίγο χάλια και είχα πάει και σε κάπου αλλού, είχα κάτι προσωπικά θέματα. Σήμερα ήταν μια καλή ευκαιρία να κάνω μια μικρή παρουσία. Μετά θα καθαρίσουμε λίγο το μέρος και θα κάνουμε και άλλη παρουσία. Η αποχέτευση και η ίδρυυση... Σχεδόν πρώτα... έχει τραβήξει. Σχεδόν έχει τραβήξει. Τέλος. Λες να αλλαγήσει μετά από χρόνια αυτό. Έχω να πω κάτι ακόμα. Μου επιτρέπεις? Στα πόσα λεπτά είμαστε? Έχουμε ακόμα. Έχω.
Πολλοί με ρωτάτε για ευκολία, για τα εξαρτήματα, τα φλατζωτά, για τα... Μάλλον δεν έχετε καταλάβει ορισμένοι, γιατί γυρνάτε και μου λένε, φίλε μου, ότι αυτά τα δουλεύουν στη Γερμανία, τα δουλεύουν στο εξωτερικό. Ορισμένοι δεν έχουν καταλάβει ακόμα ότι στο εξωτερικό το μπάνιο ή το σπίτι το κάνουν ανακαίνιση κάθε 5, 10, 15 χρόνια maximum. Γιατί όμως? Γιατί εκπίπτει και από τη φορολογία τους. Εντάξει. Εμείς στην Ελλάδα, γι' αυτό που λέω όταν μιλάω για την ελληνική πραγματικότητα, ωραία όλα τα πράγματα που κάνουν στο εξωτερικό και εμένα μου αρέσουν όταν τα βλέπω στο YouTube, τους βλέπω πώς δουλεύουν, τι κάνουν. Εδώ πέρα τώρα, εσύ μπορείς να μου πεις... Σε πέντε χρόνια το αλλάξω. Εδώ. Εδώ μπορείς να μου πεις πώς θα βάλω πλακάκι εγώ σε αυτόν εδώ τον τοίχο. Ή εδώ. Εδώ. Ή εδώ. Πρέπει να κάνεις φακυρικά νομίζω. Κοίταξε. Όχι αλλιώς, βάλω τις τέσεις. Τώρα. Βάλω προς τα κάτω, από κάτω, άνοιξε εδώ από κάτω. Από... Εδώ είναι η αλφαδιά μου. Το βλέπεις. Το βλέπεις. Άνδρα. Εγώ τώρα... Τα κάνεις φακυρικά. Άνδρα. Στο εξωτερικό έρχονται μπαμπτσι με το σανίδα, γυψοσανίδα και έρχεται μετά ο πλακάς με τη χτένα, την απλώνει πάνω στην επιφάνεια και τελειώνει. Στην Ελλάδα δεν είναι έτσι τα πράγματα, ρε φίλε. Τι να κάνουμε τώρα? Όταν λέω ελληνική πραγματικότητα, αυτό εννοώ. Είναι έτσι ή δεν είναι? Φυσικά. Αυτά τα ζούμε κάθε μέρα. Αυτά τα ζω κάθε μέρα. Ωραία και τα φλατζωτά. Εδώ το παλικάρι που κάνει αυτή την ανακαίνιση, τον είπα ότι για τα επόμενα 30 χρόνια, όπως είπα και στο φίλο μου τον Θωμά, το πολύ πολύ να αλλάξεις κανένα σπιράλ στη βρύση σου. Δεν μας παίρνει για ανακαινήσεις κάθε 10 χρόνια. Και έπειτα, όπως είπα, όχι ρε φίλε, δεν θέλω ούτε την ευκολία μου, δεν θέλω ούτε την γρηγοταχύτητα, δεν θέλω τίποτα από αυτά, ρε. Εγώ θέλω το αποτέλεσμα. Ναι. Το αποτέλεσμα και αυτό εδώ το λαστιχάκι. Εσύ τώρα, τι διάρκεια ζωής μπορεί να το δώσεις? Εγώ δεν το βάζω καν αυτό. Ή αν το βάλω, θα προσθέσω και κόλλα. Σίγουρα. Δεν το βάζω. Άμα είναι να προσθέσω κόλλα, γιατί να το βάλω, ρε. Δεν βάζεις ποτέ ρακόρ με λάστιχο σε εντυχιζόμενο σιφόνι. Σε δαπέδιο, έστω. Με φάγανε. Με φάγανε, λέει, γιατί αυτό το συγκεκριμένο το σιφόν δαπέδιο δεν είναι... βάζεις ποτέ. Δεν το βάζω, ρε παιδιά. Ποτέ δεν βάζεις. Δεν... Αυτό το ρακόρ νομίζω είναι ότι η πατέντα του καθένα σε κάθε μια εταιρεία. Μου λέει ένας άλλος. Γιατί αν πέσει, συγγνώμη λίγο, αν πέσει ναι. Στο νερό εκεί πέρα, καυτό νερό, δεν θα μαλακώσει το λαστιχάκι. Δεν θα βγάλει δεν γρασία. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Δεν βγαίνει. Έτσι όπως το δουλεύω εγώ δεν βγαίνει, ρε φίλε. Δεν βγαίνει. Μου λέει ο άλλος τα παλιά τα χρόνια τα σιφόν του δαπέδου, λέει, ναι, σπάγαν, είχαν. Ξέρεις τι κάναμε τα παλιά τα χρόνια? Θυμάσαι τα πρόλαβες που ήταν ταπωμένα και τα σπάγανε με το κοπίδι. Εγώ δεν τα σπάγα με το κοπίδι. Ποτηροτρύπανο. Είχα ποτηροτρύπανο Φ32, το άνοιγα, το Φ32 σε Φ40 με άφηνε και μια πατούρα γύρω γύρω όμορφα για να έρθει το εξάρτημά μου. Μπράβο. Και να μην κάνει και δόντι. Στόπερ, μπράβο ρε φίλε. Και φυσικά αερόθερμο, τέτοια κόλλα, καλό καθάρισμα, σκούπισμα, όλα αυτά. Σε μένα γιατί δεν έχει χαλάσει? Και πολλές φορές έχω πάει να ξυλώσω από αποχέτευση κάτι και έπαιρνα με το κομπρεσέρ σιγά σιγά για να δω τι ζημιά ήταν. Και όντως ήταν ραγισμένο το σιφόν, ναι. Γιατί το πήρε ο άλλος και το βίασε. Το βίασε, ρε φίλε. Ένα σιφόν δαπέδο απλό, το πιο απλό να παραβάσει. Εκείνο τα μίνι. Ναι. Που έχει και το καπάκι από πάνω το κολλητό. Εκείνο, άμα το πάρεις και το δουλέψεις με θρησκευτική ευλάβεια, δεν έχει κανένα ζόρι. Όταν το τοποθετήσεις, το αλφαδιάσεις. Γιατί όταν λέμε αλφάδιασμα. Εδώ θέλω αλφάδιασμα, εδώ θέλω αλφάδιασμα, εδώ όμως. Όπα, πάω. Ότι. Αλφάδιασμα θα κάνεις στο σιφόνι. Ναι, εδώ θα δώσεις κλίση. Μπράβο, εδώ και εδώ το θέλω αλφαδιασμένο. Σταυρωμένο. Εδώ το θέλω, μπράβο, σταυρωμένο. Εδώ θέλω τον κλίση μου 2%. Εδώ θέλω την κλίση μου 2%. Αλλά δεν μπορεί όλα να βγάλουμε όλα τα εξαρτήματα τα άλλα άχρηστα και να είναι μόνο. Ο Θεός είναι τα φλατζωτά. Από πού και ως πού, ρε. Εγώ είμαι 40 χρόνια στην οικοδομή. Προλάβαμε
Σιφόν δαπέδου κάναμε με μολύβια. Εκεί να δεις τη ράνια. Τώρα αυτά για μένα μου είναι παιχνιδάκι. Ο μάστορας το μόνο που θέλει, τη δουλειά που θα κάνει, να την κάνει προσεκτικά. Όχι... Άσε μας τώρα, μην τρώτε το τόσο παραμύθι, μην μας ζαλίζετε το κεφάλι. Όταν λέω ελληνική πραγματικότητα, εννοώ αυτό. Θέλω να κάνω ένα μπάνιο ανακαίνιση για τα επόμενα 30-40 χρόνια να μην έχει πρόβλημα, φίλε. Να μην έχει πρόβλημα. Θα μιλήσουμε και για την πιπηρό της Σωλήνα. Τι να πούμε. Με πήρε τηλέφωνο, τι ώρα έχουμε τέτοιο. Έχουμε. Με πήρε το πρωί όπως ερχόμουν για την εργασία και χαρά. Με πήρε τηλέφωνο ο φίλος μου ο Μάκης. Είναι ένα παλικάρι που με είχε πάρει από την Άνω Τούμπα που λες ότι είχε πρόβλημα με την... Αυτό σαν πολύ φασαρία κάνει τελικά, από το κεφάλι μου. Είχε πρόβλημα με διαρροή στα ζεστά νερά του στο πάτωμα από πιπηρό σωλήνα. Και με λέει, Στράτο, θα σου πω ένα μυστικό, πώς βρήκα τη διαρροή. Σε ποιο σημείο, του λέω, κόψε τις καζουμάρες. Άκου τι έκανε. Φώναξα 3-4 υδραυλικούς, λέει, και είπαν όλοι ξύλωμα το δάπεδο. Τι ξύλωμα, ρε φίλε, λέει, 7 χρόνια δεν έχω που έκανα την ανακαίνιση. Κάθομαι, λέει, μόνος μου και προσπαθώ να βρω τρόπο πώς θα κάνω εντοπισμό της διαρροής. Mm. Και πήρα, είχα, λέει, ένα πιεσόμετρο δίπλα και ακουστικά αυτά τα τέτοια. Έβαζα κάποιον, λέει, άνοιγε και έκλεινε την βάνα και περπατούσα. Mm. Σε 2 λεπτά, λέει, ακριβώς βρήκα το σημείο που ήταν η διαρροή. Ξύλωσα μόνος μου σιγά-σιγά 2 πλακάκια, βρήκα τη διαρροή, είχε η σωλήνα ένα ράγισμα, λέει, πάνω, από χτύπημα. Κλασική περίπτωση. Η πιπηρό η σωλήνα, ενώ είναι πολύ ανθεκτική, το μόνο που και φοβάται σε όλα, το μόνο που φοβάται είναι την ηλιακή ακτινοβολία. Αυτό σημαίνει εκεί που θα την αποθηκεύσεις να μην τη βλέπει ήλιος, και εκείνο που φοβάται πολύ είναι το χτύπημα. Yeah. Δηλαδή μπορεί να φάει ένα χτύπημα εδώ, να έχει ραγίσει και να μην φαίνεται. Έτσι. Μπορεί να φανεί μετά από χρόνια. Και όπως είπε ο Μάκης, ήταν και στο ζεστό νερό. Θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο μου τον Μάκη για το πρωινό το ξύπνημα, μάλλον που έτυχε στο αυτοκίνητο, αλλά εμένα σήμερα η μέρα μου πέρασε ευχάριστα και όμορφα, γιατί πρώτα απ' όλα με πήρε ο Μάκης και με είπε αυτό το μυστικό, εγώ δεν το σκέφτηκα. Δηλαδή αύριο και όλος θα πάω να πάρω ένα ζευγάρι ακουστικά γιατρού. Ισχύει. Θα πω και την καρδιά μου. Ισχύει. Ισχύει. Ναι. Δεν το ξέρω. Με ντριάζει και το βάσανο αυτό, να ξέρεις. Το βάσανο με πήρε σήμερα τηλέφωνο το πρωί, με είπε καλημέρα, τι κάνεις, μιλήσαμε... Αυτό έχεις σκέφτει. Ναι. Μιλήσαμε καμιά ώρα στο τηλέφωνο, οπότε όλα καλά και γι' αυτό σήμερα είμαι πολύ χαρούμενος. Αυτά τα λίγα. Δεν έχω να προσθέσω προς το παρόν. Μόλις τελειώσουμε, θα σκουπίσουμε, θα καθαρίσουμε εδώ πέρα, θα ετοιμάσουμε και θα κάνουμε μια δεύτερη παρουσία. Αυτό ήταν τώρα επειδή σε πέτυχα και σε ένα εύκαιρο. Αυτά για λίγα. Και εμένα μου λείψατε αυτές τις μέρες που δεν ανέβασα βίντεο. Και όπως είπε ένα φιλαράκι, λέει ότι έπαθε σαν τη Βουγιουκλάκη. Λέει, άμα δεν βγεις στο γυαλί κάθε μέρα. Ναι, φιλαράκι, το γουστάρω αυτό που κάνω και η δημοσιότητα μου αρέσει. Και το παλικάρι που σταμάτησα το πρωί στη Χαλκιδόνα να πάρω καφέ, είναι από ένα χωριό εδώ των Γιαννιτσών, με σταμάτησε και με χάρηκε πολύ που λέει, Μάστορα, σε βλέπω και από κοντά. Με αρέσει που ήρθες εσύ, που σε άλλη περίπτωση δεν θα γνωριζόμασταν καμιά φορά. Ναι, αισθάνομαι τυχερός, αισθάνομαι χαρούμενος, αισθάνομαι κολόφαρδος. Και αυτό που γίνεται τώρα με τα βίντεο και όλη αυτή η κατάσταση, ναι, τη γουστάρω με χίλια. Τη γουστάρω με χίλια. Και όπως έχω πει πολλές φορές, το κανάλι πλέον δεν είναι δικό μου, είναι δικό μας, να το ξέρεις αυτό. Απλά τυχαίνει να είμαι εγώ ο διαχειριστής. Και όπως έχω πει και πολλές φορές και σε άλλα άτομα από όλη την Ελλάδα, είμαι ανοιχτός σε οποιαδήποτε συνεργασία. Δηλαδή, αν με πάρει κάποιος από το Ηράκλειο της Κρήτης, από Αθήνα, από Πελοπόννησο, από τον Εύρο, αν θεωρείς τον εαυτό σου ότι είσαι ένας καλός μάστορας ή με την έννοια ότι θες να μάθεις, εγώ έχω όλη την καλή διάθεση να συνεργαστούμε, φίλε. Πρώτα απ' όλα έχω μια ηλικία τώρα πλέον που πόσο θα δουλέψω ακόμα. Εγώ ήδη αυτή τη στιγμή και με το πρόβλημα που σου είπα που έχω με το πόδι από ατύχημα, κανονικά δεν θα έπρεπε να δουλεύω αυτή τη στιγμή. Έχω όλη την καλή διάθεση, με παίρνει κόσμος από όλη την Ελλάδα για δουλειά. Δουλειές υπάρχουν. Απλά ο κόσμος είναι επιφυλακτικός. Δεν έχει εμπιστοσύνη πλέον στον κοντό.
Έχω κάνει ανοιχτή πρόσκληση και αυτή τη στιγμή δεν με παίρνει κανένας. Γιατί δεν με παίρνει κάποιος? Το μόνο που ξέρετε να κάνετε είναι κριτικές από κάτω και τέλος πάντων. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Όπως είπε ένα άλλο παλικάρι, Στράτο, κάνε ένα δίκτυο συνεργατών, καλή ώρα όπως εσύ, να κάτσουμε να μιλήσουμε, να έχουμε επικοινωνία και να έχουμε ένα δίκτυο συνεργατών σε όλη την Ελλάδα, να μπορούμε να δίνουμε παροχής υπηρεσιών στον κόσμο σωστά. Είναι στο πρόγραμμα, θα γίνει και αυτό. Απλά δεν έχω εγώ χρόνο τώρα αυτή, δεν έχω ακόμα άτομα, ένα, δύο, τρία άτομα. Έχω ένα φίλο τον Ηλία από την Αθήνα, που με παίρνει τηλέφωνο της πράξης και μου λέει, εσύ σταμάτα να δίνεις άλλο το τηλέφωνο μου, δεν προλαβαίνει. Γιατί να μην έχω 10, 20, 50, 100 άτομα σε όλη την Ελλάδα, να κάνουμε μια σελίδα να έχει πάνω το τηλέφωνο σου και να μπορεί να μπαίνει ο κόσμος μέσα και να κάνουμε μια ωραία κατάσταση, να δίνουμε παροχές υπηρεσιών. Και αν ορισμένοι νομίζετε ότι τα έχουμε οικονομήσει, ελάτε μαζί μου να τα μοιραστούμε. Και πολλοί που με ρωτάτε για τον Γιάννη, ο Γιάννης επειδή τα έχουμε οικονομήσει όντως και επειδή ήμασταν επί 3 χρόνια με ένα σάκο στο χέρι από ξενοδοχείο σε ξενοδοχείο και από σπίτι σε σπίτι, και αν νομίζετε ότι αυτό είναι αντέχεται για πολύ, ελάτε μαζί μου να δείτε πόσα πίδια χωράει ο σάκος. Ο Γιάννης αυτή τη στιγμή έχει λίγο καιρό, το σταμάτησε γιατί δεν μπορώ άλλο, μου λέει. Δεν μπορώ. Και εγώ δεν ξέρω για πόσο ακόμα. Σήμερα εδώ, αύριο εκεί, σήμερα σε αυτό το ξενοδοχείο, τα άπλυτα δεν ξέρω πού να τα πάω. Πρέπει να τα πάω σε καθαριστήριο, να θυμηθώ να πάω να τα πάρω. Κατάλαβες, δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Πολύ ο Στράτος να τρώει πατσά δεξιά-αριστερά και να γνωρίζει ανθρώπους καλούς, αλλά αν το βράδυ, φίλε μου, δεν γυρίσεις στο σπιτάκι σου και στους δικούς σου τους ανθρώπους, σαν τον κούκο είμαι μέσα σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα δωμάτιο και κάθομαι και μιλάω μαζί σας, για να περάσει το βράδυ, να με πάρω ύπνο, στην άλλη μέρα να φύγω πάλι για δουλειά. Έτσι. Έτσι έχουν τα πράγματα. Αυτά. Άιντε κλείσει και σε μια ώρα.